Δήμαρχό μας Σίδερο Μάδη. Σας καλωσορίζουμε στους αγώνες δρόμου Σκιάδια 2025 που γίνονται προς τιμή του Ιωάννη Σκιαδά. Οι συμμετοχές έχουν ξεπεράσει κάθε προσδοκία, ο καιρός είναι ιδανικός, ευχόμαστε καλό αγώνα και να απολαύσετε τη διαδρομή. Σεπτέμβριος, μήνας πολιτισμού και αθλητισμού για το Δήμο Παιανίας και σήμερα η μεγαλύτερη διοργάνωσή μας στα Σκιάδια είναι γεγονός. Καλώς ήρθατε σε έναν ακόμα αγώνα. Εύχομαι να το διασκεδάσετε και να περάσετε ωραία. 5, 4, 3, 2, 1, πάμε!